Σήμερα με πολύ χαρά συμμετείχα ως πρόεδρος του Τοπικού Συμβουλίου Πρόληψης Παραβατικότητας αλλά και ως μέλος του Συμβουλίου Ένταξης Μεταναστών στην διακρατική συνάντηση που έλαβε χώρα εδώ στο Δημοτικό μας Θέατρο, στη διακρατική συνάντηση του δικτύου Citizens στα πλαίσια του Urbact. Ο Δήμος Πειραιά μεταδίδει τη γνώση του που απέκτησε τα προηγούμενα χρόνια στα πλαίσια του Be Secure, Feel Secure, τη μοιράζεται με άλλες πόλεις, δίνει την τεχνογνωσία του, τις καλές πρακτικές. Είμαστε πάντα πρωτοπόροι, θα έλεγα, στο Δήμο Πειραιά. Έχουμε αναλάβει πρωτοβουλίες για την αστική ασφάλεια πολύ πριν το κάνουν άλλοι δήμοι στη χώρα. Είμαστε πολύ περήφανοι γι' αυτό. Ο Δήμαρχός μας, η Δημοτική Αρχή, είναι πάντα πολύ υποστηρικτική σε αυτό. Έχουν αναλάβει αυτή την ευθύνη να προσφέρουμε ένα ασφαλές περιβάλλον στις ευάλωτες ομάδες αλλά και όλους τους δημότες μας.